Η επικείμενη επιστροφή του Ιράν στις αγορές πετρελαίου έχει επιφέρει σημαντική μείωση στην τιμή πώλησης του βαρελιού, καθώς στα χρηματιστήρια όλου του κόσμου δέχεται ισχυρότατες πιέσεις με διακυμάνσεις που χτυπούν ενδοσυνεδριακά και χαμηλώς στα 27 ευρώ. Και τους αναλυτές να μιλούν ακόμα και για πιθανότητα τα συμβόλαια να φτάσουν στα 20 ευρώ. Εμείς ευχόμεθα να κρατήσει αυτό όσο είναι, γιατί φαντάζεστε. Τα ωφέλη και του καταναλωτή και στο πετρέλαιο θέρμανσης, που είναι για πρώτη φορά που ψωνίζουμε με τιμή κάτω από 70 λεπτά, με τον υψηλό φόρο, έτσι. Και φυσικά για τους επαγγελματίες που έχουν τιμή κάτω του 1 ευρώ, τιμή που είχαμε να δούμε πρώτου 2006-2007, είναι τόσο χαμηλή η τιμή, με την αυξημένη ήδη τιμή στον φόρο κατανάλωσης. Για τους 10 καταναλωτές βενζίνας φυσικά καρπούνται τρομερή διαφορά. Πάντως οι πιέσεις αυτές δεν φέρουν καμία σημαντική πτώση των τιμών πώλησης των υγρών καυσίμων στην Ελλάδα, καθώς εδώ οι φόροι φουσκώνουν την τιμή. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του Παρατηρητηρίου Τιμών Υγρών Καυσίμων, στις 8 Ιανουαρίου η μέση τιμή της αμόλυδης βενζίνης ήταν 1,37 ευρώ το λίτρο και στις 20 Ιουνίου του 2014 ήταν στο 1,69. Η μείωση είναι 19%. Ωστόσο, το αργό πετρέλαιο έχει πέσει ακόμα περισσότερο. Από τα 114,81 δολάρια το βαρέλι που ήταν τον Ιούνιο του 2014, στις 8 Ιανουαρίου το αργό έπεσε στα 33,55 δολάρια, κατρακυλώντας δηλαδή κατά περίπου 63%. Γιατί συμβαίνει αυτό? Υπάρχει κατάρρευση τιμών, των διεθνών τιμών, αλλά όπως γνωρίζετε τα 3 τέταρτα του καυσίμου σήμερα είναι φόρος. Η τιμή της βενζίνας, αν μπορούσατε να πάρετε από το διευθυντήριο έτοιμο προϊόν χωρίς φόρους, θα ήταν κάτω από 30 λεπτά. Καταλαβαίνετε, η τιμή του είναι φθηνότερη από το νερό. Άρα η κατάρρευση υπάρχει, απλώς είναι πάρα πολύ φόροι. Δηλαδή και μηδέν να πάει το καύσιμο, το 1 ευρώ θα είναι η τιμή που πληρώνεται σε φόρο, καταλάβατε. Μηδέν να είναι το καύσιμο. Είναι λοιπόν φανερό ότι σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της τελικής τιμής της αμόλυδης βενζίνης παίζουν οι φόροι. Το σύνολο των φόρων και τελών επηρεάζει το 68% της αξίας που πληρώνει ο καταναλωτής.